Λοιπόν, καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του Smart Talks, όπου φιλοξενούμε ανθρώπους από τον κόσμο της τεχνολογίας, πληροφορικής, των τηλεπικοινωνιών και γενικότερα του επιχειρήν και του business, που έχουν κάτι ιδιαίτερο και πολύ ενδιαφέρον να πούν και να μοιραστούν μαζί μας. Σήμερα έχω τη χαρά να φιλοξενώ δύο εξαιρετικούς καλεσμένους, τον κύριο Γιάννη Τόμκο, καθηγητή στο τμήμα Ηλεκτρολόγων Μηχανικών και Τεχνολογίας Πληροφορίας του Πανεπιστημίου Πατρών, και τον κύριο Σπύρο Δανάζη, καθηγητή του τομέα Τηλεπικοινωνιών και Τεχνολογίας Πληροφορίας. Είναι μεγάλη τίλη στο Πανεπιστήμιο Πατρών και οι δύο από το Πανεπιστήμιο Πατρών. Μαζί θα συζητήσουμε για την τεχνολογία των τηλεπικοινωνιών, τα δίκτυα 5ης γενιάς, την αναζήτηση των killer apps, τις επόμενες γενιές των τηλεπικοινωνιακών τεχνολογιών, όπως το 6G, το ρόλο των χρηματοδοτήσεων και τη θέση της χώρας μας γύρω από όλο αυτό το πλαίσιο. Καλησπέρα και στους δύο και σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Σε τι σημείο λοιπόν βρίσκεται σήμερα η τεχνολογία των τηλεπικοινωνιών και η εξάπλωση των δικτύων 5ης γενιάς του 5G που λέμε? Θα λέγατε πως υπάρχει ικανοποίηση στην Ελλάδα και παγκοσμίως από το ρυθμό με τον οποίο εξαπλώνονται τα νέες γενιάς δίκτυα? Υπάρχουν σχετικά στατιστικά στοιχεία? Κύριε Τόγκο, δεν ξέρω αν θέλετε να ξεκινήσετε εσείς. Βεβαίως. Οι τηλεπικοινωνίες είναι βασικός κινητήριος μοχλός της οικονομίας μας. Έτσι, βλέπουμε τα τελευταία χρόνια εξελίξεις σε πολλά επίπεδα και στα δίκτυα 5G και στα σταθερά δίκτυα πρόσβασης με χρήση οπτικών ινών. Όσον αφορά τα δίκτυα 5G, αυτά ξεκίνησαν να εγκαθίστανται από το 2018, στη χώρα μας λίγο πιο πρόσφατα. Αυτή τη στιγμή έχουμε ξεπεράσει παγκοσμίως τους περίπου 780 operators, οι οποίοι επενδύουν σε αυτά τα δίκτυα. Μάλιστα από αυτούς οι 300 ήδη προσφέρουν υπηρεσίες. Και βέβαια και στη χώρα μας έχει υπάρξει αντίστοιχη ανάπτυξη. Το θέμα είναι βέβαια όμως ότι το 5G είναι ακόμα στην αρχή. Πρέπει να γίνουν και άλλες επενδύσεις και πρέπει να αξιοποιηθούν ακόμα καλύτερα οι δυνατότητες του όσον αφορά τη χρήση του φάσματος, που σε μεγαλύτερες συχνότητες θα μπορέσει να εξυπηρετήσει ακόμα πιο σημαντικές και χρήσιμες υπηρεσίες, την ανάπτυξη δικτύων ιδιωτικών πέραν από τα δίκτυα που στείνονται από τους παρόχους για όλους εμάς τους τελικούς καταναλωτές, και πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουν να μπαίνουν και νέες τεχνολογίες που θα τις συζητήσουμε και στην συνέχεια. Δεν ξέρω αν θέλετε να... Το μόνο που να συμπληρώσω είναι έτσι λίγο κάποια στατιστικά που τα κοίταγα μάλιστα πρόσφατα από μια μελέτη και όλα στις Ericsson. Γενικά είναι ικανοποιητικά τα πράγματα, αν σκεφτείς ότι η τεχνολογία αυτή έτσι έχει μπει πολύ πρόσφατα στη ζωή μας. Βέβαια χτίζεται πάνω στα ήδη υπάρχοντα 4G δίκτυα, θα πούμε και αυτά αργότερα. Στην Ευρώπη γενικά είναι γύρω στο 60% η κάλυψη, όμως είναι λίγο χαμηλότερη όταν βλέπουμε αυτό που λέμε mid-range συχνότητες, τις μέτριας μεσαίες συχνότητες, και φυσικά πολύ λιγότερο στις υψηλές. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι η Κίνα, θα έλεγα περισσότερο έτσι μια χώρα η οποία εξελίσσεται ραγδαία τώρα τελευταία, έχει φτάσει σε ένα σημείο κάλυψης και μεσαίων συχνοτήτων γύρω στο 90%. Αυτό όμως που δεν έχει ακόμα προχωρήσει είναι η εμφάνιση εφαρμογών που να αξιοποιούν τις δυνατότητες του 5G, και αυτό είναι το βασικό ζητούμενο από εδώ και πέρα. Να σας πάω λοιπόν σε αυτό. Θα ήθελα να σταθούμε λίγο σε αυτές τις περιπτώσεις χρήσης, τα killer apps, αν θέλετε, που αναζητούν όλοι. Γιατί βρισκόμαστε ακόμη σε αυτή την αναζήτηση? Τι χρειάζεται να γίνει και ποιες οι περιπτώσεις χρήσης που θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν να εκμεταλλευτούμε σε ακόμη μεγαλύτερο βαθμό τα δίκτυα 5G που αναπτύσσουμε? Υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές καινούργιες που έχουν συζητηθεί. Δεν έχουν αναπτυχθεί όμως όλες και δεν έχουν προσφερθεί προς τους τελικούς καταναλωτές. Αυτό απαιτεί την ανάπτυξη πέρα από τα δίκτυα και των συσκευών 5G, οι οποίες μπορούν όντως να αξιοποιήσουν τις δυνατότητες του δικτύου. Βέβαια και σε αυτό το επίπεδο γίνονται βήματα, υπάρχει σημαντική ανάπτυξη νέων συσκευών, και αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 250 vendors, κατασκευαστές τέτοιων νέων συσκευών, που θα βοηθήσουν στην ανάπτυξη των εφαρμογών. Και ως τέτοιες, προφανώς τα έχουμε ακούσει και απλά θα τα ξαναναφέρω, είναι οι συσκευές εκείνες που υποστηρίζουν εικονική πραγματικότητα, έτσι προσαυξημένη πραγματικότητα, πηγαίνοντας στον συνδυασμό τους σε αυτό που λέμε το Metaverse ως μια εφαρμογή.
στην ανάπτυξη ψηφιακών διδύμων που μπορούν να χρησιμοποιηθούν και σε άλλες εφαρμογές πέραν από τους τελικούς χρήστες. Όμως, όπως ανέφερα, για να γίνουν πράξη όλες αυτές οι νέες εφαρμογές, πέραν από τα δίκτυα πρέπει να αναπτυχθούν και οι συσκευές και βέβαια οι πλατφόρμες εκείνες οι οποίες θα βοηθήσουν στην παροχή των υπηρεσιών μέσα από τα δίκτυα 5G. Κύριε Δενάζη, άποψες για αυτά τα killer apps? Ναι, νομίζω ότι είμαστε ακόμα στα πρώτα βήματα. Αυτά που έχουμε δει ως killer apps είναι πρακτικά υφιστάμενες εφαρμογές λίγο στα steroids, όπως λέμε, μέσα από αυτές τις νέες τεχνολογίες XR/VR. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι έχουμε όμως αρχίσει να βλέπουμε και διαφαίνεται ένα είδος εφαρμογών και τις χρήσεις που θα μπορούσαν να αξιοποιήσουν τις δυνατότητες του 5G. Προεξάρχουσα είναι και υπάρχει μια σαφής κινητικότητα σε αυτό που ονομάζουμε non-public 5G, είναι τα περίφημα private 5G, Ναι. όπου εκεί βλέπουμε εφαρμογές του στη βιομηχανία με στόχο κυρίως τους αυτοματισμούς, αλλά και σε βιομηχανικούς χώρους ή δραστηριότητες όπως είναι τα βιομηχανικά πάρκα ή έξυπνα λιμάνια, περισσότερο στο εξωτερικό για να είμαστε ακριβείς, αλλά εκεί υπάρχει μια ένταση έρευνας ό,τι αφορά τα killer application. Φυσικά ο φιλικός χώρος για το 5G, μάλλον το 5G είναι ένας φιλικός χώρος και φυσικός χώρος θα έλεγα για το περίφημο Metaverse, έτσι, με τεχνολογίες VR και XR. Το δεύτερο σημείο που νομίζω ότι και αυτό χρειάζεται ιδιαίτερη μεταχείριση και διαχείριση μάλλον, είναι ότι η ανάπτυξη τέτοιων εφαρμογών δεν είναι μια απλή διαδικασία που μια ομάδα, ας το πούμε έτσι, αυτών που λέμε μηχανικών λογισμικού θα αναπτύξει, αλλά χρειάζεται τη συνεργασία πάρα πολλών εταίρων με διαφορετικά background και κυρίως εταίρους οι οποίοι ενδεχομένως να μην έχουν το γνωστικό υπόβαθρο το οποίο χρειάζεται να έχει ό,τι αφορά την ανάπτυξη δικτύων εφαρμογών για δίκτυα 5G. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρακτικά το 5G δεν είναι μόνο η ασύρματη τεχνολογία που όλοι ξέρουμε μέσα από το κινητό, αλλά είναι μια πλειάδα τεχνολογιών από άκρη σ' άκρη του δικτύου. Σε αυτό το πλαίσιο χρειάζεται όλοι αυτοί οι stakeholders, οι εταίροι, να βρεθούν στον ίδιο χώρο. Και εδώ αναδεικνύεται η μεγάλη αξία του experimentation, γιατί μόνο μέσα από διάφορα μεγάλα πιλωτικά, όπως ακριβώς γίνεται και στο εξωτερικό, μπορεί να γίνει αυτό που λέμε ξεκλείδωμα γνώσης. Συμφωνώ πλήρως με τον κύριο Δενάζη. Απλά θέλω λίγο να προσθέσω ένα-δύο πράγματα σε αυτά που είπαμε, ειδικά για τα ιδιωτικά private 5G δίκτυα και μετά μπορούμε να συνεχίσουμε σε άλλα θέματα. Η ανάπτυξή τους είναι εξαιρετικά περιορισμένη ακόμα. Όταν αυτά θα αναπτυχθούν, τότε θα μπορούμε να μιλάμε όντως για το επόμενο βήμα στα δίκτυα 5G. Στην Ευρώπη συνολικά μιλάμε για 100 τέτοια δίκτυα. Έτσι, και σε άλλες χώρες της Ευρώπης έχουν υπάρξει κατάλληλες νομοθετικές ρυθμίσεις και πρωτοβουλίες του ρυθμιστή, όπου έχει ανοίξει κάποιο φάσμα για χρήση από τέτοια ιδιωτικά δίκτυα. Στην Ελλάδα το φάσμα που δόθηκε μέσω του auction ήταν σε συχνότητες που αποκλειστικά κατευθύνθηκαν σε operators, έτσι, τους μεγάλους operators που έχουμε στη χώρα μας. Θα μπορούσε, όπως σε άλλες χώρες, ένα μέρος του φάσματος να δοθεί για αποκλειστική χρήση σε τέτοια ιδιωτικά δίκτυα. Ακούμε λοιπόν πολλές ονομασίες, ακούμε standalone, ακούμε Open RAN, 5G Advanced, 5,5, 6, ακούμε πολλά και διάφορα. Θέλετε λίγο να το ξεδιαλύνουμε αυτό, να μας εξηγήσετε τι προσφέρει το καθένα σύγκριση και με το σημερινό 5G και ίσως σε τι στάδιο βρίσκεται η ανάπτυξή του και πότε θα πρέπει να το περιμένουμε? Πρακτικά όλες αυτές οι ονομασίες ορίζουν αυτό που ονομάζουμε evolutionary path. Έτσι, δηλαδή το κομμάτι το οποίο εξελίσσεται μια τεχνολογία μέσα από μια σειρά από standards, τα οποία και αυτά ανανεώνονται και εμπλουτίζονται. Έτσι, ξεκινάμε λοιπόν από το 4G, μετά πάμε στο non-standalone 5G, που πρακτικά σημαίνει ότι χρησιμοποιούμε μόνο το 5G New Radio, δηλαδή το νέο τρόπο μετάδοσης της πληροφορίας, αλλά χρησιμοποιούμε όλο το σύστημα, ας το πούμε, ελέγχου και διαχείριση του δικτύου που είναι από το 4G. Ναι. Αυτό το ονομάζουμε Core. Στη συνέχεια προστίθεται το Standalone, που θα αντικατασταθεί το 5G Core με το 4G Core με το 5G Core, το οποίο βασίζεται σε νέες τεχνολογίες λογισμικού, όπως είναι το Service-Based Architecture, τεχνολογίες Virtualization, για να δώσει μεγαλύτερους βαθμούς ευελιξίας και δυνατοτήτων σε ό,τι αφορά νέες υπηρεσίες να διατίθενται όσο το δυνατόν με πιο
γρήγορο τρόπο. Τώρα, το 5G Advanced είναι ένα καινούριο release, το οποίο θα έρθει το release 18, που πρακτικά τι κάνει, παίρνει τα σημερινά χαρακτηριστικά του 5G και τα ανεβάζει ένα επίπεδο, δηλαδή σε ό,τι αφορά χωρητικότητα, σε ό,τι αφορά δυνατότητες και υποστήριξη υπηρεσιών όπως είναι το IoT, όπως είναι υπηρεσίες οι οποίες χρειάζονται πάρα πολύ μικρό χρόνο απόκρισης, που το 5G ακόμα και στη μορφή του standalone αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να το δώσει. Για να φτάσουμε μετά στη release 19 και 20, οι οποίες ενσωματώνουν και άλλες λειτουργίες, όπως είναι το energy efficiency, δηλαδή η ενεργειακή αποτελεσματικότητα του δικτύου, να μειώσουμε δηλαδή το αποτύπωμα, η αυτοματοποίηση κάποιων από τις λειτουργικές διαδικασίες. Μην ξεχνάτε ότι ένα δίκτυο είναι αρκετά περίπλοκο, οπότε ουσιαστικά εδώ πέρα μπαίνει και ο παράγοντας της αυτοματοποίησης διαδικασιών, λειτουργιών διαχείρισης του ίδιου του δικτύου, αυτό καθ' αυτό. Για να πάμε μετά στο 6G, το οποίο θα μπορούσε κάποιος να πει ότι εκεί θα έρθουν και θα συγκλίνουν όλες αυτές τις τεχνολογίες AI, νέες τεχνολογίες επικοινωνίας, edge computing, πάρα πολύ θα δούμε, θα ενσωματώνονται στην ίδια την αρχιτεκτονική πλέον του δικτύου, ενώ εδώ τώρα όλα αυτά είναι αυτό που λέμε add-ons, τα προσθέτεις και τα διαχειρίζεσαι, ας το πούμε, χειρονακτικά, έτσι, με ένα πολύ απλό τρόπο. Αλλά το 6G έρχεται ουσιαστικά να δημιουργήσει αυτό που ονομάζουμε, έτσι, το Internet of Senses. Έτσι, δηλαδή αναφέρθηκε εδώ και ο κύριος Τόμκος, όπου εκεί δίνει τη δυνατότητα το δίκτυο να αντιλαμβάνεται καταστάσεις, έτσι, και να τις προλαμβάνει ή να αντιδρά πάνω σε αυτές με όσο το δυνατόν πιο ευφυή ή, αν θέλετε, πιο αποτελεσματικό τρόπο. Έρχεται στην πραγματική ζωή, τα δίκτυα έρχονται στην πραγματική ζωή κάπως έτσι, ή πιο διαστητικά. Θα έλεγα ότι το ίντερνετ, του οποίου βασικός πυλώνας θα είναι το 6G, αποκτά κοινωνικό πρόσωπο. Κοινωνικό. Έτσι, αυτό ουσιαστικά. Το standalone, το 5G που το αναμένουμε, είναι ένα επόμενο βήμα σίγουρα. Δεν απαιτεί πολύ μεγάλες επενδύσεις από τους παρόχους για να γίνει. Απλά διαχειριστικά, όσον αφορά το operation του δικτύου, είναι μια μεγάλη πρόκληση για αυτούς, ένα challenge για το πώς θα μεταβούν από το 4G, διαχείριση του δικτύου με το Evolved Packet Core, στην διαχείριση τώρα με το νέο 5G Core. Πιστεύω θα γίνει σύντομα, απλά όπως ανέφερε και ο κύριος Δενάζης, υπάρχουν μετά πολλά ακόμα βήματα στην εξέλιξη του δικτύου 5G, τόσο όσον αφορά το core κομμάτι και τον έλεγχο του δικτύου, όσον αφορά και το δίκτυο πρόσβασης, το Radio Access Network, το RAN το λεγόμενο, όπου εκεί θέλω να αναφέρω το τι γίνεται σε όλο τον κόσμο, έτσι, μια επανάσταση όσον αφορά τη μετάβαση σε τεχνολογίες Open RAN, όπου ακριβώς αυτό το ασύρματο δίκτυο πρόσβασης μετασχηματίζεται σε σχέση με το πώς στηνόντουσαν και λειτουργούσαν τα δίκτυα αυτά στο παρελθόν, όπου είχαμε στην ουσία 5-6 vendors παγκοσμίως, ας πούμε, τους γνωρίζετε, που έφτιαχναν τον αντίστοιχο εξοπλισμό και τον προσέφεραν σε όλους τους παρόχους. Και βέβαια αυτό είναι ένα ολιγοπόλιο, θα το έλεγα έτσι, που έχει ενοχλήσει κάποιους στην Αμερική, στην Ευρώπη, και για λόγους που μπορείτε να φανταστείτε, πρόσφατα γεωπολιτικές, ας πούμε, συγκρούσεις που γίνονται, προσπαθούν όλοι να βρουν μια νέα τεχνολογία, το Open RAN, που θα ανοίξει αυτό το δίκτυο πρόσβασης σε πολύ περισσότερους κατασκευαστές εξοπλισμού, που θα απλοποιήσει τη λειτουργία του δικτύου και θα επιτρέψει την είσοδο νέων υπηρεσιών. Βέβαια, υπάρχουν πολύ σημαντικά challenges για να γίνει κάτι τέτοιο. Θέλουμε να λύσουμε το πρόβλημα του security και ποιος ελέγχει αυτές τις υποδομές. Δεν θέλουμε να είναι 5-6 μόνο παγκοσμίως παίκτες που το κάνουν, αλλά να ανοίξει αυτό σε πολύ περισσότερους. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν πάνω από 100 vendors εξοπλισμού Open RAN, όπου ο κάθε ένας από αυτούς προσπαθεί να φτιάξει κάτι συγκεκριμένο σε αυτό το οικοδόμημα που λέγεται Open RAN. Θα σας πω λοιπόν, στην επόμενη γενιά, στο 6G, υπάρχει μια άποψη που λέει πως είναι πολύ νωρίς και δεν υπάρχει λόγος να συζητάμε ακόμη γι' αυτό. Προφανώς όμως θα υπάρχουν πολλές ερευνητικές διαδικασίες που έχουν ήδη ξεκινήσει ή που πρέπει να ξεκινήσουν. Στην πραγματικότητα είναι πολύ νωρίς. Κοιτάξτε, πάντοτε όταν μιλάμε για μια νέα τεχνολογία, πριν πάμε να την αξιοποιήσουμε, πρέπει να γίνει η έρευνα για αυτήν την τεχνολογία.
Άρα σε αυτή τη φάση είμαστε για το 6G. Δεν μιλάμε για κάτι το οποίο θα εγκατασταθεί και θα έχουμε παροχή υπηρεσιών πριν το 2028-2030, που προβλέπεται ότι θα είναι ίσως οι πρώτες αναπτύξεις τέτοιων υποδομών. Προφανώς πάλι θα ξεκινήσουμε από χώρες όπως η Νότιος Κορέα και η Ιαπωνία και σιγά σιγά θα επεκταθεί αυτό και στην υπόλοιπη Ιφίλιο. Όμως η έρευνα πρέπει να γίνει τώρα, ήδη γίνεται. Μιλάμε για πολύ σημαντικές επενδύσεις που κάνουν άλλες πολύ μεγάλες χώρες στο συγκεκριμένο αντικείμενο. Η Κίνα, η Ιαπωνία, η Αμερική. Η Ευρώπη όμως δεν έχει μείνει πίσω. Κάνει πάρα πολύ σημαντικές επενδύσεις μέσω ενός νέου προγράμματος που έχει στήσει για το επωνομαζόμενο Smart Networks and Services, έξυπνα δίκτυα και υπηρεσίες, οι οποίες αναφέρονται σε νέες τεχνολογίες 6G, οι οποίες εμπεριέχουν πολλά από αυτά που συζητήσαμε προηγουμένως, αλλά και άλλα. Και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι ξεκάθαρο για το τι ακριβώς θα είναι το 6G, ποιες θα είναι οι νέες τεχνολογίες που θα το απαρτίζουν. Έτσι. Η απάντηση είναι all the above. Έτσι. Όλα αυτά που συζητήσαμε όντως θα μπουν μέσα σε αυτό που λέμε 6G. Αλλά είναι ακόμα μακριά από εμπορική διαθεσιμότητα και από τα test beds, αυτά που ανέφερε και ο κύριος Δενάζης, που πρέπει να στήσουμε για να δούμε νέες υπηρεσίες να λειτουργούν στην πράξη για τα δίκτυα 5G. Αυτά πρέπει να τα δούμε ξεχωριστά από το 6G, όπου στο 6G πρέπει να εστιάσουμε στην έρευνα. Και αυτό να το κάνουμε και σαν χώρα, όχι να βασιστούμε μόνο στα ευρωπαϊκά κονδύλια, γιατί κάθε μια χώρα της Ευρώπης, και μπορώ να αναφέρω και συγκεκριμένα νούμερα ή πρωτοπόρες χώρες, επενδύει με δικά της κεφάλαια βάσει του κρατικού προϋπολογισμού σε αυτές τις τεχνολογίες, γιατί συνειδητοποιούν όλοι ότι τα δίκτυα αυτά, τα 6G και η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι τίποτα άλλο από αυτό που λέμε τέταρτη βιομηχανική επανάσταση. Θα δούμε μετά και το θέμα των χρηματοδοτήσεων. Κύριε Δενάζη, για το 6G. Το 6G αναμένεται να τεθεί κατά κάποιο τρόπο σε ευρεία χρήση περί το 2030. Υπό αυτή την έννοια δεν θεωρώ ότι είναι νωρίς, έτσι, καθότι χρειάζεται ένας χρόνος ορίμανσης όλων αυτών των νέων τεχνολογιών. Το 6G επικεντρώνει κυρίως στις υπερυψηλές συχνότητες, μιλάμε για terahertz, οπότε εκεί μιλάμε για άλλο επίπεδο πόρων, δικτυακών πόρων του δικτύου, μιλάμε για terabits χωρητικότητες. Οπότε όλες αυτές οι καινούργιες απαιτήσεις, οι προδιαγραφές, χρειάζεται χρόνος να δοκιμαστούν και να οριμάσουν. Αλλά το βασικότερο κομμάτι, όπως σας είπα, για το 6G είναι αυτό που λέμε Internet of Senses, η δυνατότητα δηλαδή να αντιλαμβάνεται το ίδιο το δίκτυο, την κατάστασή του, αλλά να παρέχει πληροφορίες προς τις διάφορες εφαρμογές για το τι ακριβώς συμβαίνει στο ευρύτερο περιβάλλον το οποίο μας περιβάλλει. Άρα βάλτε το 6G είναι ένα της ουσίας δίκτυο, ένα σύνολο τεχνολογιών που δίνει ασύλληπτα άλλης κλίμακας πόρους και ταυτόχρονα έχει την δυνατότητα να δώσει υψηλά επίπεδα αυτοματισμών από την πλευρά των εφαρμογών. Γι' αυτό το λόγο λέω ότι μιλάμε για εκεί πηγαίνουμε, ένα Internet of Senses στον περίγυρό μας, οπότε το Ίντερνετ, όπως είπα, αποκτά ένα κοινωνικό πρόσωπο. Το θέμα λοιπόν όλων αυτών των χρηματοδοτήσεων που αναφέρθηκε πριν ο κ. Τόμκος προς την ανάπτυξη των δικτύων δέκτης γενιάς, ποια είναι τα κεφάλαια που γίνονται διαθέσιμα προς αυτή την κατεύθυνση και υπάρχει έτσι ελληνικό χρώμα σε αυτές τις διαδικασίες σε ευρωπαϊκό επίπεδο? Πολύ γρήγορα θα σας απαντήσω με τη ρίση του Κωνσταντίνου Καραμαλή ότι έξω πάμε καλά. Είναι ουσιαστικό. Οι ελληνικές εταιρείες και τα πανεπιστήμια, οι οποίοι δραστηριοποιούνται στον χώρο των δικτύων έκτης γενιάς, έτσι, βρίσκονται στην πρώτη θέση απορρόφησης τα τελευταία 1,5 χρόνο των ευρωπαϊκών κονδυλίων. Οπότε το ελληνικό χρώμα, όπως λέτε, είναι παραπάνω από παρόν, είναι έντονο. Απλώς αυτό που χρειάζεται να γίνει στον ελληνικό χώρο είναι να βρεθεί ένας τρόπος αυτές οι ομάδες κατά κάποιο τρόπο να βρεθούν σε ένα κοινό τόπο και να αλλάξουν αυτές την τεχνογνωσία, συμβάλλοντας στην ανάπτυξη της χώρας. Έτσι, δημιουργώντας νέα προϊόντα, τα οποία θα είναι αμιγώς ελληνικά και θα μπορούν ουσιαστικά να εξαχθούν και στο εξωτερικό, αλλά και να χρησιμοποιηθούν στην ίδια την χώρα. Αυτό το λέω γιατί εμείς ήδη στα πλαίσια των δυνατοτήτων που μας έδωσε η πολιτεία έχουμε δημιουργήσει ένα κέντρο ικανοτήτων, το οποίο επί της ουσίας
προσπάθησε να φέρει στο ίδιο το τραπέζι ως μετόχους τις εταιρείες αυτές οι οποίες δραστηριοποιούνται και τις διάφορες ερευνητικές ομάδες, ερευνητικούς οργανισμούς και πανεπιστήμια, με σκοπό να προάγει και να δημιουργήσει και να οργανώσει όλο αυτό το οικοσύστημα το οποίο υπάρχει, δημιουργώντας τις προϋποθέσεις για μεγάλης κλίμακας ερευνητικούς πειραματισμούς πάνω σε θέματα 5G και 6G. Ναι. Κύριε Τόμκο. Θέλω να πω ότι δεν πρέπει να βασιστούμε μόνο στα κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και σε εθνικούς πόρους, αν θέλουμε όντως να ξεχωρίσουμε ως χώρα στην ανάπτυξη των υποδομών με μελλοντικά 6G και των υπηρεσιών αυτών που μπορούν να δοθούν από αυτά τα δίκτυα. Πιστεύω ότι μπορεί να υπάρξει μια τέτοια εθνική χρηματοδότηση, όπως έχει συμβεί σε όλες τις άλλες χώρες, προκειμένου να μπορέσουμε να συνεργαστούμε όλοι μαζί και όχι όπως γίνεται τώρα μέσω των ευρωπαϊκών προγραμμάτων που υπάρχουν εταίροι από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά να εστιάσουμε εδώ σε εθνικό επίπεδο σε συνεργασία μεταξύ μας, έτσι ώστε να αναπτύξουμε τεχνολογίες και εφαρμογές που θα βοηθήσουν τη χώρα μας να πάει ένα βήμα μπροστά. Και αυτά τα έργα θα πρέπει να έχουν πιο αναπτυξιακό χαρακτήρα παρά ερευνητικό χαρακτήρα. Αυτό το μεταξύ μας το οποίο αναφέρεστε, το αναπτυξιακό, ποιοι θα μπορούσαν να είναι σε αυτό, εταιρείες, πανεπιστήμια? Όπως ανέφερε ο κύριος Δενάζης, ήδη έχει ξεκινήσει μια τέτοια προσπάθεια. Το PNET, που έχουμε στήσει εδώ πέρα στην Πάτρα, έχει αυτή τη στιγμή γύρω στις 20 εταιρείες και 5 ερευνητικά κέντρα και όντως προσπαθεί να ξεκινήσει αυτή την ζύμωση μεταξύ των εταιριών και των πανεπιστημίων. Θα πρέπει αυτό να πάει σε επόμενο επίπεδο που να μπουν μέσα και άλλοι οργανισμοί. Σε ευρύτερο επίπεδο, πόσο ανταγωνιστικοί είμαστε ως Ευρώπη στον τομέα των τηλεπικοινωνιών και της τεχνολογίας? Βλέπουμε πολλές κινήσεις, πολλές πρωτοβουλίες, πολλές επενδύσεις τα τελευταία χρόνια. Έχουν υπάρξει, κύριε Δενάζη, τα αποτελέσματα που αναζητάμε? Πρέπει να δείτε, νομίζω αυτό συνδέεται και με το προηγούμενο θέμα συζήτησης. Η απάντηση είναι ότι γενικά υστερούμε. Έτσι, εκτός από τα κεφάλαια που έρχονται από τα ερευνητικά προγράμματα, υπάρχει μια υστέρηση σε ό,τι αφορά την δυνατότητα να δημιουργήσεις μια τεχνογνωσία η οποία να είναι, ας το πούμε έτσι, καθοδηγούμενη από την ίδια την πολιτεία, προσαρμοσμένη στις ανάγκες της χώρας, για να μπορέσεις ουσιαστικά κατά αυτόν τον τρόπο να αξιοποιήσεις αυτά τα οποία έχεις ως νέες τεχνολογίες. Συνήθως το μοτίβο που ακολουθούμε είναι ότι μένουμε απλά σε ένα ερευνητικό επίπεδο, οριμάζουν τα πράγματα στο εξωτερικό και έρχονται και τα υιοθετούμε όσο έχει εδώ πέρα στο εσωτερικό. Το ζητούμενο εδώ πέρα είναι να δημιουργηθούν κάποια εμβληματικά projects, έτσι, πανελλαδικής, αν θέλετε, εθνικής κλίμακας. Να σας δω χαρακτηριστικά, η Γερμανία ή η Γαλλία έχει δημιουργήσει ένα πρόγραμμα για 6G της τάξης των 300 εκατομμύριων ευρώ. Δεν λέω να φτάσουμε σε τέτοια επίπεδα, αλλά τηρουμένων των αναλογιών μπορεί να δημιουργηθεί ένα αντίστοιχο πρόγραμμα εδώ πέρα, το οποίο θα φέρει όλες αυτές τις ομάδες στο ίδιο τραπέζι και θα μπορέσουν ουσιαστικά να σχεδιάσουν κάτι πανελλαδικά, δημιουργώντας πιλωτικά σε συγκεκριμένους τομείς. Ξέρετε, οι διάφοροι τομείς εφαρμογών, η ορολογία που χρησιμοποιείται στο 5G είναι verticals, δηλαδή καθετοποιημένοι τομείς παραγωγική. Δείτε αγροτικά, μπορεί να είναι αυτοκινητομηχανία, Industry 4.0, έξυπνα λιμάνια, όλες αυτές οι τομείς δραστηριοτήτων που υπάρχουν σε μια χώρα, που θα μπορούσαν να δημιουργήσουν εμβληματικά project και αυτά με τη σειρά τους, ανακαλύπτοντας γνώση. Είπα στην αρχή, όταν με ρωτήσατε γενικότερα τι είναι αυτό που φέρνει το 5G. Το 5G φέρνει έναν καινούριο τρόπο συνεργασιών και ανάπτυξης εφαρμογών, όπου συνδυάζει διαφορετικές τεχνολογίες. Άρα θα πρέπει να κάτσουμε στο ίδιο το τραπέζι, οι άνθρωποι που δραστηριοποιούνται σε κάποιους από αυτούς τους χώρους να αρχίσουν να μιλάνε και να δημιουργούνται, να παράξουν μαζί καινούργια γνώση. Νομίζω όλα αυτά, για να μπορέσουν να γίνουν και να έτσι ξεχωρίσουμε ως χώρα, πρέπει να υπάρξει ένας κεντρικός συντονισμός στα πλαίσια μιας εθνικής στρατηγικής. Με χαρά είδα πρόσφατα τις εξελίξεις στον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης. Έτσι, όπως ανέφερα πριν, τα δίκτυα και η τεχνητή νοημοσύνη είναι η τρίτη βιομηχανική
η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, και άρα θα πρέπει να υπάρξει μια εθνική στρατηγική προκειμένου να αναπτυχθούν αυτές οι δύο βασικές, ας πούμε, τεχνολογίες. Άρα ένας κεντρικός συντονισμός πρέπει να υπάρξει και από εκεί να ξεπηδήσουν δραστηριότητες όπως είναι συνεργασίες όλων των ελληνικών φορέων, οργανισμών, πανεπιστημίων, εταιριών στο αντικείμενο του 6G, έτσι ώστε από τη μια να αναπτυχθεί νέα τεχνολογία και από την άλλη να μπορέσουμε να υλοποιήσουμε καινούργιες υπηρεσίες σε καινούργιους τελικούς χρήστες. Έτσι, με ιδιωτικά δίκτυα 5G να κάνουμε κάποιες επιδείξεις, να ξεκινήσουμε μια δραστηριότητα στο Open RAN, ίσως μπορεί να δημιουργηθεί ένα εθνικό Open RAN Lab, έτσι, στα πλαίσια αυτής της εθνικής στρατηγικής, και βέβαια να δούμε πώς συνολικά θα μπορέσουμε να ενορχιστρώσουμε σωστά την ανάπτυξη των τεχνολογιών και του 6G και της τεχνητής νοημοσύνης για το καλό της χώρας μας και την πρόοδό μας. Ξέρετε, θα ήθελα να προσθέσω και έναν επιπλέον παράγοντα, ο οποίος συνήθως τον αμελούμε. Είναι το θεσμικό πλαίσιο μέσα στο οποίο θα πρέπει να λειτουργήσουν κάποια πράγματα. Να σας πω ένα παράδειγμα. Θέλω να τρέξω ένα πρόγραμμα, ας το πούμε, ένα πιλωτικό που έχει drones. Έτσι, για να μπορέσω να το τρέξω και να είμαι σύνομος, θα πρέπει να εμπλακούν και άλλες υπηρεσίες, οι οποίες δεν έχουν να κάνουν με την τεχνολογία. Πολιτική αεροπορία, για παράδειγμα. Έτσι, οπότε θα πρέπει και θεσμικά να βελτιωθούν τα πράγματα, ώστε να μην χρειάζεται μέχρι να πάρεις αυτές τις άδειες να περάσουν 3 μήνες, γιατί σε 3 μήνες η άλλη χώρα, η άλλη ομάδα έχει βγάλει το προϊόν. Λέοντας, μιλήστε μας για τις διαδικασίες που λαμβάνουν χώρα στο Πανεπιστήμιο Πατρών, στην έρευνα γύρω από τις τηλεπικοινωνίες και το τι ακριβώς συμβαίνει εκεί. Να σας πω ότι γίνονται πάρα πολλά και ωραία πράγματα. Έτσι, το Πανεπιστήμιο Πατρών έχει μια εξωστρέφεια. Δηλαδή, όλες αυτές οι διαδικασίες που έχουν να κάνουν με τις τηλεπικοινωνίες, προσπαθούμε όσο το δυνατόν να τις τρέξουμε πάνω σε πραγματικές συνθήκες. Αποτέλεσμα αυτού είναι ότι το Πανεπιστήμιο Πάτρας έχει αναπτύξει, και συγκεκριμένα το τμήμα των ηλεκτρολόγων, έχει αναπτύξει ένα ιδιόκτητο 5G δίκτυο, το οποίο όμως δεν είναι περιορισμένο στους εργαστηριακούς χώρους, αλλά έχει σημεία παρουσίας στην ευρύτερη περιοχή των Πατρών. Αυτό το κάναμε στα πλαίσια ενός ευρωπαϊκού προγράμματος, έτσι ξεκίνησαν τα πράγματα, όπου εμείς λειτουργήσαμε ως Πανεπιστήμιο Πατρών, αλλά σε ένας μικρός πάροχος, ένας μικρός operator. Σε συνεργασία με άλλους operators στην Ευρώπη, όπως είναι η Telenor, η British Telecom και η Telefonica. Στην Ισπανία είμαστε ο 4ος πόλος ενός παρόχου, ο οποίος προσέφερε ανοιχτές υποδομές για να μπορέσουν ουσιαστικά να φιλοξενήσουν νέες εφαρμογές και πειραματισμούς σε αυτές τις υποδομές, πράγμα το οποίο είναι λίγο δύσκολο σε αυτό που ονομάζουμε production network, δίκτυο παραγωγής ενός παρόχου, να το χρησιμοποιήσει ταυτόχρονα και για πειραματικούς σκοπούς. Οι νέες λοιπόν τεχνολογίες που δημιουργήθηκαν μας έδωσαν τη δυνατότητα να κοιτάξουμε αυτοματοποιημένες διαδικασίες διαχείρισης τέτοιων δικτύων και ανάπτυξης και υποστήριξης νέων υπηρεσιών με έναν αυτοματοποιημένο τρόπο. Αυτό, εκτός από τις υποδομές που δημιουργήσαμε, και αυτή τη στιγμή είναι ανοιχτές και έχουμε συνεργασίες ακόμα και με εταιρείες οι οποίες παίρνουν τον εξοπλισμό τους εδώ πέρα και τον εντάσσουν στις υποδομές που έχουμε δημιουργήσει, μας έδωσε και τη δυνατότητα να τρέξουμε και να δημιουργήσουμε και λογισμικό, αυτό που λέμε λογισμικό διαχείρισης ενός τέτοιου δικτύου με όλους τους αυτοματισμούς και συμβατό με όλα τα πρότυπα, τα standards τα οποία υπάρχουν, με αποτέλεσμα αυτό το λογισμικό, το οποίο είναι λογισμικό διαχείρισης και ανοιχτό, να υιοθετηθεί πρόσφατα από το ETSI. Το ETSI είναι το European Telecommunication Standards Institute, το οποίο είναι επιφορτισμένο, καταρχάς από εκεί προέκυψε το GSM, το πρώτο δηλαδή πρότυπο για τα δίκτυα κινητής τηλεφωνίας, και τώρα υιοθετήθηκε ως ένα πρόγραμμα ανοιχτού κώδικα, υιοθετώντας το λογισμικό το οποίο δημιουργήσαμε εμείς εδώ πέρα. Λέγεται Open Slice. Άρα αυτή τη στιγμή το Πανεπιστήμιο Πατρών έχει ένα πραγματικό 5G δίκτυο με όλες τις προδιαγραφές ενός παρόχου, για να έρθει κάποιος και να φιλοξενήσει νέες υπηρεσίες, να τις δοκιμάσει και να μπορέσει ουσιαστικά να τις αναπτύξει περαιτέρω και να τις εμπλουτίσει, ούτως ώστε να μπορεί να βγει μετά στην παραγωγή και να πάει σε ένα πραγματικό 5G δίκτυο, γιατί απλούστατα δημιουργήθηκε μέσα σε ένα δίκτυο των ίδιων προδιαγραφών. Πολύ ενδιαφέρον ότι υπάρχει private 5G ήδη
στο Πανεπιστήμιο. Κύριε Τόμκο, δεν ξέρω αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι. Απλά να προσθέσω ότι καταλαβαίνετε ότι γίνεται πολύ καλή δουλειά στο Πανεπιστήμιο εδώ. Είμαστε περήφανοι για αυτά που έχουμε καταφέρει, αλλά έχουμε και βαριά κληρονομιά στις πλάτες μας. Έχουν συμβεί πολύ σημαντικά πράγματα στο παρελθόν, όχι μόνο στον τομέα των τηλεπικοινωνιών, αλλά και σε άλλους τομείς εδώ στην Πάτρα, όπως είναι ο τομέας της μικροηλεκτρονικής, όπου θεωρώ ότι με τις προσπάθειές μας και ημών εδώ, αλλά και άλλων συναδέλφων, έχουμε καταφέρει να κάνουμε την Πάτρα τα τελευταία 10-20 χρόνια μια θερμοκοιτίδα καινοτομίας, μια μικρή Silicon Valley στην Ελλάδα. Αν καθίσω να σας απαριθμίσω τον αριθμό των εταιριών και πόσες από αυτές εξαγοράστηκαν από μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες, ακόμα και της Αμερικής, θα εκπλαγείτε. Υπάρχουν λοιπόν πάρα πολλές σημαντικές εταιρείες, αποτελέσματα της έρευνας που γίνεται εδώ στο Πανεπιστήμιο, και ευελπιστούμε ότι και βάσει όλων αυτών που συζητήσαμε πιο πριν, θα μπορέσουμε και στον τομέα του 6G που ανοίγεται μπροστά μας να έχουμε αντίστοιχες επιτυχίες. Κύριε Δανάζη, κύριε Τόμκο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιο του Smart Talks. Γεια σας.